η κυρία υπουργό λόγω τη ηλικία να έχει φιλότητα. Γράφει εδώ ότι πρώτο λέει αποφασίζουμε να βγουν τα. Ανακαλούμε την προαναφερνόμενη αυτή, πώς τη λένε, απόφαση. Επειδή είναι κληρονομιά της UNESCO το χωριό και σε αμεσότατη γειτονία σε βρισκομένο τριών μεταβυζαντινής εποχής ανεμομήλων της Πάτου. Τα παιδιά πού είναι? Για τα παιδιά δεν νοιάζονται? Μεγάλη γυναίκα δεν έχει λιγάκι φιλότιμο? Για τα παιδιά. Αυτή είναι άπλο. Άμα θα έρθουν θα πάνε στους μήλους να μιλήσουνε ή θα πάνε σε αυτούς εδώ πέρα και στα παιδιά? Τα παιδιά πού είναι σε αυτή την απόφαση που υπογράψανε? Αυτά δεν τρέπονται λιγάκι? Ο αυτός πώς τον έλεγε, ο προϊστάμενος εδώ πέρα. Εντάξει, να κάνουμε τον αγιασμό. Σε άδεια του βάρια. Ο αγιασμός γίνεται για τα παιδιά και τους εκπαιδευτικούς. Δεν τους νοιάζει για τα παιδιά. Για τους εκπαιδευτικούς που έχουν κατέβει από την άλλη άκρη της Ελλάδος που κάνουν μάθημα. Γιατί δεν τους νοιάζει? Αλλά φταίει και ο Δήμος που δεν τα ξηρώνει κατευθείαν. Αν είναι να κάνουμε χαρτιά για το σπίτι μας και είναι αγαλάτσωτο, πρέπει να το γαλατσιώσουμε πρώτα και μετά να κάνουμε χαρτιά. Εδώ γιατί βάζουν το σχολείο να δουλέψει χωρίς να έχουν κατεβάσει τις κεραίες ή η αρχαιολογία? Μπράβο, παπά! Αλλά έχω την αίσθηση ότι μας κοροϊδεύουν.